Θέλω να σας πω μία κουβέντα. Βλέπω δάκρυα πατεράδων και μανάδων. Βλέπω φωνές αδελφάδων. Εμείς μιλήσαμε στη δικτατορία. Θα μιλήσουμε σήμερα περισσότερο στη δημοκρατία. Ακριβώς. Όλοι να μιλήσουμε. Στη μνήμη των παιδιών που πέσαν και χάσαν άδικα τη ζωή τους. Παίζετε, κάνετε πολιτική. Κάνεις πολιτική σήμερα. Τα σηματοπλέγματα. Εκεί που η ελπίδα και ο θάνατος ήταν δίπλα-δίπλα. 5 λεπτά νωρίτερα, 5 βήμα νωρίτερα και ο Θήμιος, ο Αηδόνης, ο Θανάσης, ο Βαγγέλης ήταν σήμερα ίσως μαζί μας και θα χαιρόταν τη δημοκρατία. Δυστυχώς όμως, δυστυχώς, ότι είχε χτίσει καρτέρι εκεί ο θάνατος, το τυφλό όπλο του συνοριοφύλακα και αλίπητα άδειασε πάνω τους. Δυστυχώς κάποιες στιγμές πρέπει να τις αναφέρομαι. Δεν ήταν μόνο οι ρηπές. Αν αυτά τα πτώματα μπορούσαν και μιλούσαν και μας λέγανε σήμερα για τις λόχες και για τα περίστροφα στο στόμα διασμένα, όλοι θα ανατριχιάζαμε και δεν θα είχαμε μούτρα κάποιοι να βγαίνανε εδώ και να λέγανε. Γιατί ήταν συμπαραστάτες εκείνων των ανθρώπων που πατούσαν τη σκανδάλη. Ζήτω ο λαός των παιδιών. Ζήτω. Αιωνία η μνήμη των παιδιών. Και να είστε παιδιά για την πατρίδα. Για την πατρίδα να είστε παιδιά. Δίκαιοι.